Καλησπέρα σας. Είστε στο hashtag. Εκείνο που είναι ιδιαίτερα ανησυχητικό στις μέρες μας είναι το γεγονός πως σε πολλές περιπτώσεις, ειδικά όταν η έγκυος είναι έφηβη και δεν θέλει να αποκαλύψει το μυστικό της στην οικογένειά της, απευθύνεται στο διαδίκτυο, όπου παρέχονται αμφίβολες και αμφισβητήσιμες συμβουλές και οδηγίες για τη φαρμακευτική διακοπή εγκυμοσύνης. Καταλαβαίνετε ότι λόγω του ευάλωτου του χαρακτήρα και της ψυχολογικής, συναισθηματικής αστάθειας που μπορεί να χαρακτηρίζει μία έφηβη, συνήθως οι κοπέλες αυτές βρίσκονται σε πανικό. Νομικά την ευθύνη την έχει για την λήψη της απόφασης και η ίδια, αλλά και οι γονείς ή οι οικειδαιμόνες της. Άρα κάπου εκεί ανάμεσα βρίσκεται η απόφαση, η οποία είναι κομμάτι και της εφήβου, αλλά σαφέστατα όμως είναι και των γονέων της. Η Ελλάδα έχει μια οδυνηρή πρωτιά. Είναι η πρώτη χώρα στην Ευρώπη και η τρίτη στον κόσμο όσον αφορά στις εκτρώσεις. Το θέμα είναι γιατί. Η κακή ενημέρωση όσον αφορά στη σημασία και στους τρόπους αντισύλληψης, η οικονομική κρίση αλλά και η ανοριμότητα των εφήβων φέρνουν περίπου 300.000 γυναίκες το χρόνο στο χειρουργικό τραπέζι για διακοπή εγκυμοσύνης. Ιδίως σήμερα που ζούμε σε μια εποχή που έχουμε πάρα πολλές εναλλακτικές προτάσεις για αντισυλληπτικές μεθόδους και μάλιστα έχουμε τόσους πολλές που μπορούμε, συζητώντας με τη γυναίκα, να βρούμε ποια είναι η αντισυλληπτική μέθοδος η οποία της ταιριάζει σύμφωνα με τις προσωπικές της ανάγκες και τις προσωπικές της επιθυμίες, ούτως ώστε να έχουμε το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα και τη μεγαλύτερη αντισυλληπτική προστασία. 4 στα 10 ζευγάρια αναπαραγωγικής ηλικίας φαίνεται ότι δεν λαμβάνουν κανένα προφυλακτικό μέτρο προστασίας από ανεπιθύμητη εγκυμοσύνη. 9 στις 10 γυναίκες αναπαραγωγικής ηλικίας με ενεργή σεξουαλική ζωή δηλώνουν ότι δεν επιθυμούν να κάνουν παιδιά στα επόμενα 2 με 3 χρόνια, δεν κάνουν όμως τίποτα για να προστατευτούν. Τόσο ασεβής είναι προς τον εαυτό της, τόσο δεν αγαπάει τον εαυτό της. Κάθε φορά μέσα στην ειδονή μένει έγκυος και κάνει έκπτωση και δεν τρέχει τίποτα. Άρα είναι ανώριμη, ανεύθυνη, δεν έχει μόρφωση, δεν έχει επίπεδο, δεν έχει παιδεία, δεν σέβεται τον εαυτό της, δεν αγαπάει τα γενετικά τους όργανα. Ανενημέρωση γύρω από το σοβαρό θέμα των αυλώσεων για τη σημασία της αντισύλληψης υπήρχε και γινόταν αποδοτικά αν οι νέοι άνθρωποι είχαν τη δυνατότητα να δεχτούν από νωρίς μια άρτια σεξουαλική διαπαιδαγώγηση, αλλά είχαν και πρόσβαση στην οικογένεια και στους πνευματικούς φορείς όπως το σχολείο, προκειμένου να ρωτήσουν, να μάθουν και να ενημερωθούν, τότε το ανεπτυγμένο αίσθημα ευθύνης, αποτέλεσμα της αποδοτικής ενημέρωσης, θα αποτελούσε το μεγαλύτερο όπλο κατά της μάστιγας των αυλώσεων. Υπάρχει όντως σημαντική άγνοια και στους γονείς, που πολλές φορές λέει ο γονιός, σιγά το παιδί μου που κάνει έρωτα, ακόμα το παιδί μου είναι μωρό, κοιμάται. Κι όμως το παιδί μου, η κόρη μου, 14 χρονών, μπορεί να κάνει σεξ και να μην το ξέρω εγώ ο πατέρας και η μητέρα. Στην Ελλάδα δεν υπάρχει το μάθημα σεξουαλικής διαπαιδαγώγησης που θα δίδασκε σε αγόρια και κορίτσια ότι το σώμα τους και το σεξ πρέπει να το αντιμετωπίζουν με σοβαρότητα και υπευθυνότητα, χωρίς ταμπού και προκαταλήψεις. Θα ανησυχούσα αν δεν υπήρχαν αντιδράσεις. Οι πιο πολλοί άνθρωποι γιατί αντιδρούν, γιατί πιστεύουν ότι η σεξουαλική αγωγή αφυπνίζουν τα παιδιά να κάνουν γρηγορότερα σεξ. Η αλήθεια είναι μία. Η σεξουαλική αγωγή κτίζει, μορφώνει και γνωστοποιεί στο παιδί την ικανότητα να αναπτυχθεί όρημα, υπεύθυνα και να επενδύσει στο ψυχικό χάρισμα της ζωής και στη δημιουργία. Αυτό το οποίο είναι ακόμα πιο παράδοξο είναι το ότι πάρα πολύ συχνά αντιμετωπίζουμε δυστυχώς εμπόδια από τους ίδιους τους συλλόγους γονέων και οικειδαιμόνων. Δηλαδή εμείς, αφιλοκερδώς, που είναι κάτι το οποίο το κάνουμε εδώ και αρκετό καιρό, προσπαθούμε να κάνουμε παρουσιάσεις στα σχολεία ώστε να ενημερώσουμε τους έφηβους και αυτοί οι οποίοι αντιδρούν είναι οι ίδιοι οι γονείς των οποίων τα παιδιά εμείς προσπαθούμε να προστατεύσουμε. Παράδοξα, αρκετοί πιστεύουν ότι εάν πάω εγώ να τους μιλήσω στο σχολείο, τότε, εντός εισαγωγικών, ας πούμε, επιτραπεί η έκφραση, τους βάζω το μικρόβιο του ερωτισμού στο μυαλό τους. Αυτό δεν είναι πραγματικότητα όμως. Σε ξένες χώρες που τα συστήματα είναι αρκετά πιο οργανωμένα,
Βλέπουμε ότι η σεξουαλική διαπαιδαγώγηση ξεκινά με οργανωμένο τρόπο από πάρα πολύ μικρές ηλικίες, ίσως και την προσχολική ηλικία. Και υπάρχουν τόσο εργαλεία, τα ονομάζουμε εμείς, τα οποία μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε, όσο και κατάλληλη εκπαίδευση συγκεκριμένων επαγγελματιών υγείας που μπορούν να παρέχουν αυτή την περαιτέρω εκπαίδευση, να την μεταλαμπαδεύσουν στους έφηβους. Υπάρχουν συστήματα όπως για παράδειγμα αυτό το οποίο έχει πάρα πολύ καλό αποτέλεσμα, που είναι οι βιωματικές αναλύσεις, όπως για παράδειγμα δηλαδή μία έφηβη που έχει περάσει από μία ανεπιθύμητη εγκυμοσύνη και μία έκτρωση να μιλάει γι' αυτό σε ομάδες άλλων εφήβων. Υπάρχουν δηλαδή οι τρόποι. Δυστυχώς όμως στη χώρα μας όχι μόνο δεν υπάρχουν οργανωμένα συστήματα, και αυτό σας το λέω εκ προσωπικής πείρας, αλλά αντιμετωπίζουμε και πάρα πολλά εμπόδια. Σύμφωνα με μελέτες που έχουν γίνει και τα στατιστικά δεδομένα που έχουμε μέχρι σήμερα, υπολογίζουμε ότι το 7% των εφήβων θα έχει τουλάχιστον μία ανεπιθύμητη εγκυμοσύνη, η οποία κατά πάσα πιθανότητα θα καταλήξει και σε διακοπή της εγκυμοσύνης μέχρι την ηλικία των 18 ετών. Άρα καταλαβαίνετε ότι το ποσοστό είναι αρκετά υψηλό. Μία εγκυμοσύνη στην εφηβεία κρύβει κινδύνους, όπως επίσης και ένας τοκετός. Και γι' αυτό σχεδόν σε ποσοστό που αγγίζει το 97% σε τέτοιες περιπτώσεις αποφασίζεται η διακοπή της εγκυμοσύνης. Οι οικειήσεις στην εφηβεία εξορισμού, σύμφωνα με όλες τις μεγάλες επιστημονικές εταιρείες, κατατάσσονται στις οικειήσεις υψηλού κινδύνου. Και αυτό γιατί λόγω της ανοριμότητας του σώματος, του οργανισμού δηλαδή μιας έφηβης, έχουμε πολύ αυξημένα ποσοστά επιπλοκών σε σχέση πάντα με τα ποσοστά τα οποία εμφανίζονται στις ενήλικες. Οι βασικότερες διαφορές που έχουν να κάνουν ανάμεσα σε μία ενήλικη και σε μία έφηβη κοπέλα είναι τόσο σωματικές, δηλαδή οργανικές, όσο και ψυχολογικές. Σαφέστατα, σε μία έφηβη που βρίσκεται ακόμα η ίδια σε φάση ανάπτυξης του σώματός της, το γυναικείο αναπαραγωγικό σύστημα μπορεί, ιδίως στις νεαρότερες ηλικίες, να μην έχει καν ολοκληρώσει την ανάπτυξή του, σε σχέση πάντα με μία ενήλικη γυναίκα. Άρα λοιπόν καταλαβαίνετε ότι είναι και πολύ πιο ευάλωτο σε διάφορους χειρισμούς ή και σε επιπλοκές. Το δεύτερο και πολύ βασικό κατά την άποψή μου στοιχείο είναι το ψυχολογικό κομμάτι, δηλαδή είναι το ότι η έφηβη είναι ευάλωτη στον ψυχισμό της και δεν έχει κατασταλάξει στα συναισθήματά της, άρα λοιπόν και για τον λόγο αυτό πρέπει να έχει ειδικό χειρισμό, προστασία, ειδική συμπεριφορά σε σχέση με μια ενήλικη γυναίκα. Τα ηθικά διλήμματα, οι νομικές πτυχές και οι θρησκευτικές αποχρώσεις της έκτρωσης προκαλούν έντονες συζητήσεις, διαφωνίες και φανατισμούς σε όλα τα μέρη του κόσμου. Ταυτόχρονα τίθεται και το ζήτημα της αυτοδιάθεσης της εγκύου, το δικαίωμά της δηλαδή να διαθέτει το σώμα της όπως αυτή νομίζει. Ο νόμος προβλέπει πως μία ανεπιθύμητη εγκυμοσύνη πρέπει να σταματήσει το αργότερο μέχρι τη 12η εβδομάδα, και αυτό γιατί θεωρείται πως η γυναίκα έχει το δικαίωμα στην αυτοδιάθεσή της, άρα μπορεί να κρίνει αν μπορεί ή θέλει να συνεχίσει την κοίηση. Επίσης, η δυνατότητα διακοπής μιας εγκυμοσύνης και πάλι βάσει νόμου τίθεται και σε κάποιες άλλες περιπτώσεις, όπως είναι για παράδειγμα οι περιπτώσεις βιασμού, στις οποίες επιτρέπεται η διακοπή της εγκυμοσύνης μέχρι και την ηλικία κοίησης των 19 εβδομάδων. Και φυσικά όταν τίθεται θέμα υγείας, η περίοδος αυτή στην οποία το όριο αυτό μέχρι το οποίο επιτρέπεται η διακοπή της εγκυμοσύνης φτάνει και την 24η εβδομάδα εγκυμοσύνης, πέραν της οποίας θεωρείται βιώσιμο το έμβριο. Τι γίνεται όμως στην περίπτωση νέων παιδιών που διανύουν την εφηβεία και έρχονται μπροστά στο δίλημμα παιδί ή έκτρωση? Συχνά με ρωτούν ποιος φταίει και πού είναι το λάθος για το οποίο έχουμε το φαινόμενο των εκτρώσεων. Εγώ πιστεύω ότι το λάθος ανήκει στους ενήλικες. Δηλαδή η έφηβη παρασύρεται ή ενθουσιάζεται από διάφορα ερεθίσματα τα οποία λαμβάνει καθημερινά. Εμείς οι ίδιοι θα έπρεπε να έχουμε φτιάξει τις δομές και ένα σύστημα στο οποίο να μπορούμε να πληροφορούμε σωστά τους έφηβους για το ποιοι είναι οι κίνδυνοι, ποια είναι τα επικίνδυνα μονοπάτια και το τι θα έπρεπε να προσέχουν. Γενικότερα όμως ο θεμέλιος λίθος σε παγκόσμιο επίπεδο θεωρείται ότι είναι η σωστή πληροφόρηση για το τι θα πει γονιμότητα, για το τι θα πει εγκυμοσύνη, για το τι θα πει αντισύλληψη και φυσικά να μην ξεχνάμε και την προστασία απέναντι στα σεξουαλικά μεταδεδομένα νοσήματα.